Για πρώτη φορά στο κέντρο του Βόλου, τόση λάμψη, τόση γιορτινή ατμόσφαιρα, χιλιάδες φώτα και τιμές, τιμές απίστευτα γιορτινές. Εύχομαι το 2015 να σκορπίσει αγάπη και υγεία και ευτυχία σε όλο τον κόσμο και πέρα από τα λαμπιόνια να μην είμαστε εμείς τα πιόνια. Εύχομαι το 2015 να μας βρει σε μια πόλη που θα έχει αλλάξει ο τρόπος αντιμετώπισης των ζώων. Να χρησιμοποιεί ζώα ως μορφή διασκέδασης, υποδηλώνει έλλειψη σεβασμού και μια τάση εκμετάλλευσης. Μακάρι να έρθει σύντομα η αλλαγή για όλους μας. Καλή χρονιά. Δεν θέλω να πετάτε σκουπίδια σε νησιά και εκτές και σε δρόμους, γιατί βρωμίζετε ολόκληρη τη γη. 2015 εύχομαι να μην υπάρχουν άστεγοι και άποροι άνθρωποι στους δρόμους. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με υγεία ευτυχία. Ελπίζω του χρόνου το 2015 να μην έχω τόσο διάβασμα, να μην έχω πολλές εργασίες και να μην τα λυπούν καθηγητές. Εύχομαι το 2015 να κλείσουν τα φώτα και να ανάψουν τα καλοριφέρ. Εύχομαι το 2015 να αποφοιτήσουν πιο πολλοί Ρωμά μαθητές από τα λύκεια και να είναι πιο πολλοί Ρωμά φοιτητές στα πανεπιστήμια. Καλές γιορτές. Που συμβαίνει εδώ μου θυμίζει παλιότερους ξυπασμούς για το ψηλότερο χριστουγεννιάτικο δέντρο στο Σύνταγμα, στο οποίο σήμερα, λίγα χρόνια αργότερα, διαμένουν και κοιμούνται σύρροι πρόσφυγες. Το δέντρο είναι πολύ μακρινή ανάμνηση. Ο Βόλος είναι πιο φωτισμένος από ποτέ. Εύχομαι του χρόνου να βάλουμε φωτάκι και στα λογάκια της παραλίας και να πάρω πτυχίο τον Ιούνιο. Ευχαριστώ. Για τη νέα χρονιά. Εύχομαι μόνο να γυρίσει η νίκη στο Βόλιο, τίποτα άλλο. Εύχομαι για το 2015 να έχω μία δουλειά και επειδή πρέπει να προσέχεις τι εύχεσαι, εύχομαι να έχω μία κανονική δουλειά με ανθρώπινους όρους εργασίας, ανθρώπινα ωράρια κτλ. Εύχομαι υγεία και χαρά για το 2015 σε όλους και ελπίζω ο επόμενος χρόνος να με βρει με μία καινούργια εργασία πάνω στο επάγγελμα που σπούδασα. Εύχομαι το τέλος του φόβου.